λύσεις. Κανείς δεν πρέπει να ξεχνάει, και ιδιαίτερα ο Δήμος μας, ότι από αυτές τις ορεινές περιοχές που ζούσαν χιλιάδες Έλληνες υπήρξαν πολλοί ήρωες υπήρξαν και από εδώ. Το αίμα τους τρέχει μέσα στις δικές σας φλέβες, είσαστε απόγονοι τους. Δεν πρέπει να ξεχνάμε λοιπόν ότι από εδώ ξεκίνησαν ήρωες, έδωσαν τη μεγάλη μάχη, τις μεγάλες μάχες, κυρίως σε επίπεδο Πελοποννήσου. Πολλοί ήταν οι κάτοικοι της περιοχής, ως παράδειγμα, που μετήχαν στη μάχη της Βέργας. Και επίσης δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στο Δήμο μας υπάρχουν μια σειρά από ηρωικά μοναστήρια, τα οποία αποτέλεσαν ουσιαστικά τις βάσεις για τον μεγάλο εθνικό απελευθερωτικό αγώνα. Η Παναγιά η Δημιοβίτισσα, την ξέρετε καλύτερα από μένα την ιστορία της και τη συμβολή της. Η Παναγία η Σιδερόπορτα, λίγο παραπάνω. Η Παναγία στο Μπαρδάκι, λίγο βορειότερα. Η Βελαντιδιά, ήσαν οι βάσεις, στρατόπεδα με μία έννοια, όπου υποδέχονταν τους ήρωες, όπου έδιναν ανάσα στους πολεμιστές για τις μεγάλες μάχες. Και επίσης κανείς δεν πρέπει να ξεχνά ότι εδώ γεννήθηκε ο μεγάλος πολίτης, ο πατέρας της λαογραφίας, ο άνθρωπος που πρώτα απ' όλους και περισσότερο απ' όλους μίλησε για τον λαϊκό άνθρωπο, για τις γιορτές και τα πανηγύρια του, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε πως οι αγώνες του έθνους στηρίχθηκαν στους απλούς ανθρώπους, στους μεροκαματιάδες, στους κτηνοτρόφους, στους αγρότες. Αυτοί με την κατάλληλη ηγεσία πάντοτε, μαζί με την Εκκλησία μας που έπαιξε πρωταρχικό ρόλο σε όλους τους αγώνες μας, αυτοί οι απλοί άνθρωποι σήκωσαν το βάρος των επαναστάσεων, των πολέμων, και αυτονών τα κόκαλα είναι σκορπισμένα στα 4 σημεία του ορίζοντα για την πατρίδα μας, για την ελευθερία, για τα εθνικά μας δίκαια. Και να σας πω ότι σε αυτές τις δύσκολες εποχές που περνάμε, όπου επιστρέφουμε πάλι στον αγνό πατριωτισμό και στις ρίζες μας, εκεί αναζητούμε στήριγμα στα ιδανικά και τις αξίες μας. Λέγω σε αυτές τις δύσκολες ώρες, καλώς πράττομαι, από εκεί θα πάρουμε δύναμη, διότι οι πρόγονοί μας, δυτοί, απλοί, πεινασμένοι, διψασμένοι, αγωνίστηκαν για αξίες και ιδανικά, και αυτό πρέπει να συνεχίσουμε να κάνουμε κι εμείς. Εγώ σας λέγω να είμαστε αισιόδοξοι, να είμαστε ενωμένοι και αγαπημένοι. Αυτό είναι αναγκαία προϋπόθεση για να κάνουμε το βήμα. Και μην φοβόσαστε το βήμα της ανάπτυξης. Ο ελληνισμός πέρασε πολύ δυσκολότερες ώρες. Θα τα καταφέρουμε και πάλι. Χρόνια πολλά, ελεοφορίτες, και του χρόνου. Συγχαρητήρια σε όλους. Πατέρα Φίλιππε, ευχαριστούμε γιατί πάντοτε με τον λόγο και με τη συμμετοχή σου βοηθάς κάθε προσπάθεια εθνική ή ηθική.